Λοιπόν, καλησπέρα. Για να βλέπετε αυτό το βίντεο σημαίνει ότι είστε από τους τώρα άτυχους, μαθητές μου που πρέπει να απαντήσουν σε αυτές τις ερωτήσεις. Έτσι τελειώσαμε έναν πρώτο κύκλο αριθμό μαθημάτων, πώς να το πω, σχετικά με τον προγραμματισμό υπολογιστών. Κάναμε και ένα-δυο παιχνιδάκια στο Scratch. Θα επανέλθουμε αργότερα. Ας δούμε λοιπόν πράγματα που είπαμε και κάναμε μέσα στην τάξη. Η πρώτη ερώτηση. Τι είναι το πρόγραμμα στον ηλεκτρονικό υπολογιστή? Ανοίγετε το τετράδιό σας, βλέπετε που το είχατε σημειώσει και απαντάτε. Είχαμε πει 2-3 ορισμούς, ένας από αυτούς ήταν το τι είναι το πρόγραμμα. Το άλλο ήταν τι είναι ο αλγόριθμος, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο β ερώτημα από την πρώτη ερώτηση. Για κάθε μία από τις παρακάτω φράσεις να γράψετε δίπλα σίγμα αν είναι σωστές και λάμδα είναι λανθασμένες. Β1. Ο αλγόριθμος είναι γραμμένος σε γλώσσα που καταλαβαίνει ο υπολογιστής. Γλώσσα προγραμματισμού. Είναι έτσι ο αλγόριθμος. Αν πιστεύετε ότι είναι έτσι, γράφετε σίγμα. Αν πιστεύετε ότι δεν είναι έτσι, γράφετε λάμδα. Το πρόγραμμα είναι γραμμένο σε γλώσσα που καταλαβαίνει ο υπολογιστής. Γλώσσα προγραμματισμού. Αν είναι έτσι, γράφετε σίγμα. Αν δεν είναι έτσι, γράφετε λάμδα. Προσέξτε, δεν μπορεί να είναι και το β1 και το β2 σωστό, αλλά ούτε και το β1 και το β2 λάθος. Δηλαδή, αυτά θα είναι αντίθετα μεταξύ τους. Αν το ένα είναι σωστό, το άλλο θα είναι λάθος. Στην ουσία, αν βρείτε σωστά, αν βρείτε τι είναι το ένα από τα δύο, μετά αμέσως βρίσκετε τι είναι και το άλλο. Έχουμε κάτι που θέλουμε να γίνει πολλές φορές, να επαναληφθεί. Και γνωρίζουμε εξ αρχής, πάμε στο β3, έτσι. Πόσες φορές θέλουμε να επαναληφθεί? 10 φορές, 15. Είναι προτιμότερο όταν γνωρίζω εξ αρχής πόσες φορές θα εκτελεστεί μια επανάληψη να χρησιμοποιήσω την εντολή επανάληψη επανέλαβε ώσπου. Αν είναι προτιμότερο αυτό θα βάλετε σωστό, αλλιώς λάθος. Προσέξτε, λέω γνωρίζουμε εξ αρχής πόσες φορές θα γίνει κάτι. Αν θα γίνει 10, αν θα γίνει 20, αν θα γίνει 30. Ας πούμε σε ένα χρονόμετρο που φτιάχνουμε ένα παιχνίδι, ξέραμε ότι κάτι θα επαναληφθεί όσο χρόνο θέλαμε να διαρκέσει το παιχνίδι. Θέλαμε 60 δευτερόλεπτα, θα επαναλαμβανόταν 60 φορές. Θέλουμε αυτή την εντολή ή θέλουμε κάτι άλλο? Αν θέλουμε αυτή βάζετε σωστό, αλλιώς βάζετε λάθος. Δεύτερη ερώτηση. Ποιες είναι οι τρεις βασικές τεχνικές του προγραμματισμού? Το είχατε γράψει στο τετράδιο, μόνο τις λεξούλες τους. Ο Κώστας, η Μαρία και ο Παναγιώτης, παράδειγμα, είναι οι τρεις βασικές τεχνικές του προγραμματισμού. Τίποτα άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό. Ποια είναι τα δύο είδη εντολών επιλογής? Στις εντολές επιλογής είχαμε αναφέρει δύο είδη. Και μάλιστα είχαμε πει και από κάθε είδος εντολές στο Scratch. Θα σας θυμίσω τις εντολές στο Scratch. Η μία εντολή στο Scratch ήταν η εντολή εάν τότε και η άλλη εάν τότε αλλιώς. Εντάξει, κάθε μία από αυτές ανήκει σε ένα από τα δύο είδη. Ποια είναι αυτά τα δύο είδη λοιπόν? Εντάξει, αυτό ψάχνουμε. Πάμε τώρα στην άσκηση. Λοιπόν, όταν ξεκινάμε να γράφουμε ένα καινούργιο σενάριο, από ποια ομάδα εντολών προέρχεται πάντα η πρώτη εντολή? Θυμάσαι ότι στο Scratch είχαμε 10 ομάδες εντολών και ψάχναμε κάθε φορά, πρώτα βρίσκαμε σε ποια ομάδα εντολών ανήκει αυτό που θέλουμε να βάλουμε και μετά ψάχναμε να βρούμε την κατάλληλη εντολή. Πάντα ξεκινούσαμε από μια συγκεκριμένη ομάδα εντολών και αυτό έχει να κάνει με το είδος του προγραμματισμού που έχουμε στο Scratch. Ότι δηλαδή πάντα όλα ξεκινάνε από κάποιο γεγονός. Να μην πω την άλλη λέξη που ανέφερα στην τάξη, γιατί θα καταλάβετε αμέσως σε ποια ομάδα εντολών είναι. Ότι δηλαδή πρώτα γίνεται κάτι και μετά ξεκινάνε όλες οι εντολές. Αυτό το κάτι μπορεί να είναι να πατήσουμε ένα πλήκτρο, μπορεί να είναι όταν στο σημειάκι γίνει κλικ, δηλαδή όταν ξεκινήσει το παιχνίδι μας κτλ. Θα βρείτε εδώ και θα γράψετε μόνο τη λεξούλα. Ότι είναι από την ομάδα εντολών δεδομένα, τελεστές, ήχοι, εντάξει, τίποτα άλλο. Μια λεξούλα θα γράψετε. Στο Β. Δίνετε σενάριο που κάνει τη ρακέτα να κινείται στο παιχνίδι Pong που φτιάξατε. Βλέποντας το σενάριο, η ρακέτα θα κινείται δεξιά-αριστερά με το ποντίκι ή πάνω-κάτω με το ποντίκι. Εάν θυμάσαι στο παιχνίδι, η ρακέτα κινούνταν δεξιά-αριστερά με το ποντίκι και είχαμε γράψει κάτι παρόμοιο με αυτό. Μπορεί να ήταν τελείως ίδιο, μπορεί να ήταν και λίγο διαφορετικό.
Εάν θυμάστε, η ρακέτα κινούταν δεξιά-αριστερά. Και αν θυμάστε, επίσης είχαμε πει στην τάξη ότι μέσα στην πίστα μας μπορούμε να πάρουμε δύο γραμμές, η μία από τα αριστερά προς τα δεξιά, οριζόντια, και μία κάθετη από πάνω προς τα κάτω. Η μία γραμμή ονομάζεται Χ και η άλλη γραμμή ονομάζεται Y. Όταν βάζαμε το ένα από τα δύο, το Χ ή το Y, τότε αυτό σήμαινε το δεξιά-αριστερά. Όταν βάζαμε το άλλο, σήμαινε το πάνω-κάτω. Στην ουσία θα κοιτάξετε εδώ αν έχω βάλει Χ ή Y και θα πρέπει να σκεφτείτε εάν το Χ είναι το αριστερά δεξιά ή το πάνω-κάτω ή αν το Y είναι το αριστερά δεξιά ή το πάνω-κάτω. Γράφοντας αυτό λοιπόν, η ρακέτα θα πηγαίνει δεξιά-αριστερά ή πάνω-κάτω. Τελευταία άσκηση είναι πιο δύσκολη. Πραγματικά όποιος την κάνει θα του βγάλω το καπέλο όταν με το καλό γυρίσουμε όλοι υγιείς στην τάξη. Ενώ δεν φοράω καπέλο, θα φορέσω μια μέρα επίτηδες καπέλο και θα βγάλω μπροστά του το καπέλο μου για να παραδεχτώ ότι έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Υπάρχουν εδώ λοιπόν 8 εντολές που πήρα από το Scratch. Δεν χρειάζονται όλες. Χρειάζονται οι 5, οι 3 δηλαδή πρέπει να φύγουν, δεν τις χρειαζόμαστε, είναι λάθος. Θα πάρετε τις 5 σωστές, θα βρείτε εσείς ποιες είναι και θα τις βάλετε στη σωστή σειρά, αλλά και ίσως κάποια πρέπει να μπει μέσα σε κάποια άλλη, ώστε να φτιάξετε ένα χρονόμετρο που θα μετράει από το 0 μέχρι το 30 δευτερόλεπτα δηλαδή. Εντάξει, χρονόμετρο φτιάχνουμε, χρόνο μετράμε, από το 0 μέχρι το 30. Κάθε δευτερόλεπτο θα πρέπει να αλλάζει ο χρόνος, άρα σκεφτείτε ποιες εντολές από αυτές χρειάζεστε και ποιες όχι. Καλή επιτυχία. Πώς θα απαντήσετε? Όπως σας είπα και στο μάθημα, με όποιον τρόπο μπορείτε και με όποιον τρόπο θέλετε. Μπορείτε να μου γράψετε ένα email και στο email να γράψετε τις απαντήσεις. Εντάξει, απλά θέλω σε κάθε απάντηση να λέτε ερώτηση 1α και την απάντηση. Ερώτηση 1β1, σωστό ή λάθος. Εντάξει, για να ξέρω κάθε απάντηση που δίνετε από ποια ερώτηση είναι, για να καταλάβω. Λοιπόν, άλλος τρόπος. Απαντάτε, γράφετε τις απαντήσεις σε ένα φύλλο χαρτί στο τετράδιό σας, καθαρά, να φαίνεται. Το βγάζετε φωτογραφία και μου στέλνετε με email ή μέσα στην Κυψέλη ή στο eClass τη φωτογραφία για να δω τις απαντήσεις. Εντάξει. Τυπώνετε σε ένα χαρτί και απαντάτε και μετά με κάποιο τρόπο μου το στέλνετε είτε το σκανάρετε. Τέλος πάντων, με όποιον τρόπο νομίζετε εσείς ότι μπορείτε. Δεν θέλω να βάλω περιορισμούς γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Καταλαβαίνω ότι άλλος έχει εκτυπωτή, άλλος δεν έχει. Άλλος γράφει από υπολογιστή, άλλος γράφει από tablet. Εντάξει, ένας με tablet δηλαδή θα μπορούσε να βλέπει τις ερωτήσεις, να γράφει τις απαντήσεις σε ένα τετράδιο, γιατί το να γράψει σε tablet δεν είναι και εύκολο. Λοιπόν, και να βγάλει μια φωτογραφία όσο πιο καθαρά μπορεί, αυτό το φύλλο χαρτί που έγραψε τις απαντήσεις, και να τις στείλει μετά. Εντάξει, όπως μπορείτε, με όποιον τρόπο μπορείτε. Μην ζορίζεστε γι' αυτό. Καλή επιτυχία, ελπίζω να είστε καλά, υγιείς και εσείς και οι δικοί σας άνθρωποι.